ξαφνικά, όταν ο Σάκης άνοιξε την πόρτα των αποδυτηρίων, τα άλλα παιδιά σταμάτησαν να μιλάνε και τον κοίταξαν. Η Μελίνα Χρυσόμυγα τράβηξε τις χερέες της. «Τι θες εσύ εδώ πέρα?» τον ρώτησε. «Οι σαρανταπαδαρούσες δεν μπορούν να χορέψουν». Όλοι έβγαλαν το γέλιο και του Σάκη του ήρθε να σηκωθεί να φύγει, να πάει σπίτι του. Αλλά δάγκωσε τα χείλια του και γούρλωσε τα μάτια του για να μην κλάψει. Και μετά άρχισε να δένει τα παπούτσια του. Βρε! Γεια σου Ιωάννα. Γεια είμαι Κέλλη, γεια είμαι Ιωάννα. Όχι, γεια σου Ιωάννα. Γεια σου Κέλλη. Ωραία. Λοιπόν, να κάνουμε μια διαφορετική Έλα, αρχή. κόφτω. Να κάνουμε μια διαφορετική αρχή. Τρίτος τρόπος. Να μιλάς στο κινητό μου μέχρι να σου τελειώσει η κάρτα. Ναι. Ναι. Έλα Κέλλη. Α, γεια σου Ιωάννα, τι κάνεις? Καλά, μ' αρέσει που ξαφνιάζεσαι, εσύ με πήρες. Ω, Ιωάννα, τι έκπληξη. Εσύ με πήρες. Hi, I'm Τζάτζα. And hi, I'm Kelly. And this is... JK So. Δεν μου αρέσουν που... Άντε όμως. Τι άντε? Άντε. Λοιπόν, έχεις ένα έτοιμα στο Facebook και ένα μήνυμα. Las populares, flores, sentimiento. Una pasión, una pasión. Abortamos. Nadie pasa de esta esquina. Hay que mandar las divinas, porque somos gasolina, gasolina de verdad. Καλά Χριστούγεννα! Θα σε πάρω μετά. Εντάξει, κλείσε. Όχι, εσύ κλείσε. Εσύ κλείσε. Όχι, εσύ κλείσε. Έλα Μαρία, ο Νίκος είμαι. Κλείνω εγώ, μη σας πάρω και τους δύο για άλλος. Μην τρώτε πριν έρθει ο πατέρας σας, δεν είναι ευγενικό. Αφήστε κάτω τα πυρήνα όλοι. Δεν μ' άρεσε, πάμε ξανά. Είχαμε επίσης να διαφημίσουμε ένα σαμπουάν από τον Αμπτούλ Σακάρ, από τους Mo Creations, για μαλλία φάνα. Ο hair expert από το Πακιστάν, Αμπτούλ Σακάρ. Και είδες τι είναι. Ωραία, δεν πιστεύω σε αυτό που έχει. Εγώ δεν νομίζω ότι χωρίσανε. Ήρθαν τα παιδιά για... Όχι, όχι την έκανα.